θυμάστε ένα βίντεο που είχα κάνει για τα βιντεοπαιχνίδια. Well, και έλεγα πόσο κακό είναι τα βιντεοπαιχνίδια και πώς είναι να τα σταματήσετε. Λοιπόν, αυτή η άποψή μου έχει αλλάξει. Δεν σου λέω τώρα να πηγαίνεις να παίζεις βιντεοπαιχνίδια όλη μέρα και να χαμιέσαι τα βιντεοπαιχνίδια, συγγνώμη την έκφραση, και να κάνεις μόνο αυτό. Όχι. Με την καμία. Απλά σου λέω, κάνε αυτό που θες να κάνεις, διασκέδασε ταυτόχρονα. Δεν είναι κακό να μην διασκεδάζεις, γιατί φίλε, στο τέλος της ημέρας ζούμε μία φορά μόνο. Διασκέδασε, μην το παρακάνεις και απλά κάνε αυτό που πραγματικά θες εσύ να κάνεις στη ζωή σου. Άμα θες να γίνεις gamer, content creator, κάνε το. Αν θες να γίνεις gamer που να βγάζεις λεφτά από αυτό, κάνε το. Αν θες να κάνεις γενικά οτιδήποτε, αν θες να κάνεις μια επιχείρηση, κάτι τέτοιο, well, σταμάτα το για λίγο. Και μετά μόλις βρεις τους ρυθμούς, μπορείς να βάλεις και το βίντεο παιχνίδια στο πρόγραμμά σου. Γενικά, δεν έλεγα τα βιντεοπαιχνίδια, πόσο κακά είναι για σένα, πόσο άσχημα είναι για σένα. Ακουγόμουν σαν boomer και δεν είχα δικιά μου άποψη. Δεν έλεγα δικιά μου άποψη τότε. Δεν έλεγα την άποψη που ήθελα να πω. Απλά έλεγα την άποψή μου βάσει με κάποια άλλων λέγοντα. Πιο πολύ. Αυτό θέλω να σας πω. Γιατί, όπως είπα, το να παίζεις βιντεοπαιχνίδια δεν είναι κακό για σένα και μπορείς να βελτιωθείς μέσα από αυτό. Άμα πραγματικά και παίξε, ξέρεις τι, και παίζε πιο πολύ βιντεοπαιχνίδια που είναι πραγματικά πανέμορφα και είναι απλά τέχνη, σε το Elden Ring. Δεν σου κάνω καν πλάκα. Γενικά παίζει τέτοια παιχνίδια, όχι βλακίες τα άλλα. Και τα άλλα καλά είναι, εντάξει. Γενικά όλα τα παιχνίδια είναι καλά, γιατί σου αυξάνουν, μπορεί να σε κάνουν να νιώθεις καλά εκείνη τη στιγμή. Θα πει κάποιος, τώρα θα πει κάποια μπουρδα. Όχι. Θα πω πως είναι το καλύτερο πράγμα που θα κάνεις στον εαυτό σου. Είναι σαν δωράκι των εισαγωγικών για την καλή δουλειά που έχεις κάνει όλη μέρα. Αν δεν έχεις κάνει καλή δουλειά και απλά παίζεις, well, δεν πειράζει. Απλά προσπάθησε να μην το παρακάνεις. Αυτό. Γενικά ό,τι κάνεις στη ζωή σου, μην το παρακάνεις. Οκ. Αυτά ήθελα να πω. Είμαι ο Νίκος και κάνω βιντεάκια για την αυτοβελτίωση στο YouTube. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση στο βίντεο. Να έχετε καλό υπόλοιπο. Θα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.